παίρνεις ένα βιβλίο από τον ψυχογιό και έχει την υπογραφή του Στέφανου Δάνδολου και λες, οκ, α, τον δείξατε κατευθείαν. Θα τα πω όμως και μπροστά του, γιατί έτσι κι αλλιώς θα τ' άκουγε, για να μην κοκκινήσει. Και λες, οκ, έχω ένα υπέροχο ανάγνωσμα. Διάβαζα στο αυτή αυτά που έχουν γράψει πολλοί συναδελφοί σου για σένα. Ξέρω τις διακρίσεις που έχουν βιβλία σου στο παρελθόν και αυτές που σίγουρα θα έρθουν και στο μέλλον. Αλλά ξέρεις, ο άλλος θέλει να το αντιστοιχίσει, όχι με ένα βραβείο αυτό που βλέπει, με την καρδιά του, με την ψυχή του. Να πει ότι αυτό με γέμισε και το έχεις πετύχει με όλα σου τα βιβλία. Στέφανος Δάνδολος, η δίκη που άλλαξε τον κόσμο. Δείτε λίγο, φέρτε λίγο, για να βγάλουμε τον Στέφανο, για να το δείξω αυτό full screen. Θα δείτε ένα τεράστιο καρφί. Θα μπορούσε να έχει αντιστοίχηση επίσης σε πολλές περιπτώσεις, αλλά είναι το καρφί, γιατί εδώ θα δείτε και όλη αυτή την πορεία. Θα μπορούσε να είναι ο Γολγοθάς και είναι ο Γολγοθάς, έτσι μην σας ταλαιπωρώ, δεν αποκαλύπτω κανένα φοβερό μυστικό. Ήδη έχει ακουστεί αυτό το βιβλίο του Στέφανου Δάνδολου, γιατί είναι η δίκη που οδήγησε στη σταύρωση τον Αζωραίο και ο ρόλος, ο άγνωστος μέχρι σήμερα ρόλος μιας γυναίκας που προσπάθησε να αποτρέψει αυτήν την μοίρα. Όπως λοιπόν γράφει και στο εξώφυλλο του ο Στέφανος Δάνδολος, είναι ένα ιστορικό μυθιστόρημα. Πάμε να τα πάρουμε με τη σειρά. Ποια είναι αυτή η γυναίκα που προσπάθησε να αποτρέψει το αναπόφευκτο όπως εξελίχθηκαν τα πράγματα? Ποια είναι η Κλαβδία Πρόκλα? Είναι υπαρκτό πρόσωπο? Ναι, βεβαίως. Καταρχήν, Σωτήρη, ευχαριστώ πολύ για τα ωραία λόγια σου. Πάντα οτιδήποτε καλό από σένα. Δεν είναι γενναιόδωρα, είναι δίκαια. Έτσι. Τα έχει κερδίσει. Δεν σου έχει χαριστεί τίποτα στη θέση που έχει στην ελληνική λογοτεχνία. Έτσι. Να είσαι καλά. Η Κλαβδία Πρόκλα, βεβαίως, είναι ένα υπαρκτό πρόσωπο. Και ξέρεις, Σωτήρη, αυτό το οποίο ήταν το οξύμορο της ιστορίας είναι ότι ενώ έψαχνα στη δίκη του Χριστού, γιατί ήθελα να πιάσω ένα θέμα το οποίο θα έδινε ελπίδα λίγο στον κόσμο. Και επειδή ξέρεις, ζούμε σε μια εποχή ανθρωποφαγική, με πάρα πολλές δίκες που στείνονται καθημερινώς στα social media, από βιτριόλια στους δρόμους μέχρι την παραμικρή ύβρη που μπορεί πολύ εύκολα κάποιος να πετάξει τον άλλον. Έψαχνα έτσι μια ιστορία αντιστοιχιών με το παρελθόν. Ήρθα σε επαφή με αυτή τη γυναίκα και έπαθα πλάκα, γιατί δεν γνώριζα ότι η σύζυγος του Πόντιου Πιλάτου, γιατί ήταν η σύζυγος του Πόντιου Πιλάτου, έπαιξε ένα τόσο σημαντικό ρόλο στη δίκη του Χριστού. Δεν είχε μνημονευτεί ούτε στον Ιησού από τη Ναζαρέτ του Τζεφιρέλη, ούτε σε άλλες βιβλικές ταινίες. Δεν την έχουμε δει ποτέ να εμφανίζεται. Και όμως, εκεί που όλοι οι άλλοι άντρες δίλιασαν τη μέρα εκείνη στο Πρετόριο, τις τελευταίες 9,5 ώρες από τη σύλληψη του Ιησού στον κήπο της Γεθσημανής μέχρι την στιγμή που πήρε φορτωμένος με το Σταυρό το δρόμο για το Γολγοθά, μόνο μια γυναίκα όρθωσε το ανάστημά της και προσπάθησε να αλλάξει τον ρου της ιστορίας. Δηλαδή προσπάθησε να ανατρέψει την τη ροή των πραγμάτων. Δεν θέλω να πω στον αναγνώστη τι ακριβώς έγινε εκείνη τη μέρα. Αλλά είναι ένα καταγεγραμμένο γεγονός. Υπάρχει στο Ευαγγέλιο του Ματθαίου. Και βεβαίως αυτή η γυναίκα έγινε και Αγία από τη Χριστιανική Ορθόδοξη Εκκλησία μετά το θάνατό της. Που και αυτό είναι ένα οξύμορο, να σκεφτεί κανείς, ότι ήταν σύζυγος του ανθρώπου που δίκασε. Βέβαια. Γιατί προφανώς υπήρχαν οι μαρτυρίες για τη δική της διαφορετική στάση εκείνη την ημέρα. Βεβαίως. Πώς την ανακαλύπτεις εσύ? Την ανακαλύπτω μέσα από πηγές. Είχες ακούσει κάποια στιγμή και έμεινε στο μυαλό σου ή ψάχτηκε το θέμα? Το βιβλίο αυτό είναι στο μυαλό μου από το 2005 που έκανα τότε ένα ταξίδι στο Ισραήλ με κάποιους άλλους συγγραφείς, τον Παύλο τον Μάτεση, τον Κώστα τον Μουσελά. Είχαμε κάνει ένα ταξίδι στο Ισραήλ και είχα πατήσει, εκτός από το ότι είχα μελετήσει λίγο τα κατατόπια της αρχαίας πόλης, είχα πατήσει στην έρημο του Νέγκεβ. Είναι μια έρημος που πατήθηκε και από τον Ιησού και από τους μαθητές του, ήταν ο δρόμος των Μπαχαρικών. Και τότε μου είχε μπει μέσα στο μυαλό μου και μέσα στην καρδιά μου το να γράψω κάτι που να έχει σχέση με αυτή την ιστορία. Αλλά ξέρεις, πάντα προσπαθώ να ψάχνω αθέατες πτυχές των ιστοριών. Δηλαδή και η Πινελόπη Δέλτα στην ιστορία χωρίς όνομα είναι μια ιστορία που έχει πολλές φορές μνημονευτεί, αλλά το αθέατο εκεί ήταν το σανατόριο στον Γκάινφαρντ. Αυτό ήταν που έδωσε στον αναγνώστη κάτι καινούριο. Και εδώ ήθελα πάλι να βρω ένα κομμάτι που να μην είναι γνωστό. Οπότε μου έκανε φοβερή εντύπωση η ζωή αυτής της γυναίκας, διότι παρότι η Ρωμαία αριστοκράτησα και παρότι
συγγενής του αυτοκράτορα Τιβέριου, ήταν της γενεάς των Κλαβδίων, ήταν πολύ αριστοκρατικό αίμα της Ρώμης και παρότι παντρεμένη με τον επίτροπο της Ιουδαίας, τον Πόντιο Πιλάτο, ήταν μια γυναίκα που είχε ανακαλύψει τον Ιησού λίγους μήνες πριν από τη Σταύρωση, είχε ασπαστεί το χριστιανισμό κρυφά και προσπάθησε τη μέρα που έφεραν τον Ναζωραίο στο πρετόριο της Ιερουσαλήμ, προσπάθησε να κάνει κάτι. Και αυτό που με ενδιέφερε εκτός από την Κλαβδία Πρόκλα είναι να ρίξω λίγο φως και στον Πόντιο Πιλάτο. Τι έγινε μετά από τον Πιλάτο από τη Σταύρωση? Όλοι ξέρουμε ότι ένιψε τα σχήρα του, ότι οδήγησε τον Ιησού στο Σταυρό με τις αμφιβολίες του, με την άβουλη στάση του. Αλλά τι άνθρωπος ήταν και πώς στοιχιώθηκε από αυτή την απόφαση? Γιατί αυτή η απόφαση κατέστρεψε και το γάμο του με την Κλαβδία Πρόκλα. Και στην ουσία ήταν και η αρχή του τέλους του στο κομμάτι της επιτροπίας του στην Ιουδαία, γιατί άλλαξε σαν άνθρωπος, τον άλλαξε αυτή η ιστορία. Πώς τον άλλαξε όμως? Τι ωραία. Ξέρεις, σας ακούω και είναι σαν να μου διαβάζεις από το μυθιστόρημά σου. Ευχαριστώ. Ξέρεις, ήθελα να διαφοροποιηθώ λίγο από το κλίμα των τελευταίων μου βιβλίων που πραγματεύτηκε τον 20ο αιώνα της Ελλάδος και μέσα από την ιστορία της Πινελόπης και του Ίωνα, αλλά και μέσα από την ιστορία της Κυβέλης και του Γεωργίου Παπανδρέου. Και ήθελα να διαφοροποιηθώ και λίγο από το κλίμα των ιστορικών μυθιστορημάτων που γράφονται τα τελευταία 3-4 χρόνια, που έχουν να κάνουν με το 21, που έχουν να κάνουν με την μικρασιατική καταστροφή, που είναι πολύ ωραία θέματα αυτά, αλλά είναι, για μένα δεν θα υπήρχε κανένας λόγος να τα πιάσω, διότι δεν έχω τίποτα καλύτερο να πω από όλα όσα έχουν γραφτεί και έχουν κατατεθεί και στη σκηνή. Οπότε είπα να κάνω ένα άλμα 2.000 χρόνια πίσω και να μιλήσω για μια δίκη, προσπαθώντας να μιλήσω λίγο και για το σήμερα. Γιατί η ιστορία του Χριστού είναι, ασχέτως αν πιστεύεις ή όχι, και χωρίς καμιά διάθεση να την πραγματευτώ από θρησκευτικής πλευράς, είναι μια ιστορία πολύ επικαιρή. Και νομίζω ότι ποια χαρακτηριστικά της λες την καθιστούν επικαιρή? Το ότι ένας άνθρωπος ήρθε από το πουθενά και προσπάθησε να αντιταχθεί στη βία των ημερών του, στο καθεστώς το ασφιχτικό της εξουσίας, mm-hmm. και όχι μόνο το κοσμικό καθεστώς των Ρωμαίων στην Ιουδαία και την καταπίεσή τους, αλλά και το θρησκευτικό καθεστώς. Γιατί εκείνη την εποχή ο κλήρος στην Ιερουσαλήμ έπαιζε πολύ μεγάλο ρόλο, ήταν υπό τον έλεγχο του Σαχεντρίν, δηλαδή του Καϊάφα και των υπόλοιπων αρχιερέων, όλη η ζωή των Εβραίων. Και βεβαίως ο Ιησούς ήρθε και είπε ότι τίποτα από όλα αυτά δεν έχει σημασία, δεν χρειάζεται να θυσιάζετε ζώα στο ναό, ο Θεός δεν έχει ανάγκη ούτε από το αίμα ούτε από το χρήμα. Το μόνο που έχει ανάγκη είναι να πιστεύεις μέσα σου σε κάτι βαθύτερο, σε μια αλήθεια. Και αυτό είναι που πιστεύω εγώ ότι ο Πιλάτος, εντρυφώντας λίγο στον Πιλάτο και μελετώντας και τις πηγές, τον άγγιξε και του άλλαξε τη ζωή. Αυτή η φράση του Ιησού, θα εδώ για να μαρτυρήσω για την αλήθεια. Και αυτό αναρωτιόταν τα επόμενα χρόνια ο Πιλάτος. Ποια ήταν η αλήθεια? Μήπως αυτός ο άνθρωπος ήθελε κάτι να μου πει που δεν το κατάλαβα? Και αυτό λες τον συνέτριψε στη συνέχεια? Συνέτριψε, ναι. Και τον συνέτριψε επειδή ο Πιλάτος ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος μέχρι να γίνει επίτροπος της Ιουδαίας δεν ήταν βίαιος άνθρωπος, δεν ήταν άνθρωπος που επιζητούσε τις συγκρούσεις. Πριν διοριστεί επίτροπος της Ιουδαίας από τον αυτοκράτορα Τιβέριο, ήταν, σύμφωνα με κάποιες πηγές, ήταν επιμελητής των αυτοκρατορικών κήπων της Ρώμης. Ήταν ένας άνθρωπος πολύ ερωτευμένος με τη γυναίκα του, ένας τρυφερός πατέρας, και μόλις βρέθηκε στην Ιουδαία και ήρθε αντιμέτωπος με όλο αυτό το μένος που επικρατούσε εκεί, την αντάρα των Ιουδαίων απέναντι στην καταπίεση των Ρωμαίων, απέναντι στην υπόσχεση ότι θα έρθει ένας Μεσσίας για να τους λυτρώσει και να τους ελευθερώσει, όλη αυτή η αντάρα μπήκε μέσα του, Σωτήρη, και πιστεύω ότι τον άλλαξε και ως άνθρωπο. Άρα λες και το κομβικό σημείο για την φθορά της σχέσης που οδήγησε στη διάλυση του γάμου ήταν πάλι αυτό, έτσι? Αυτό ήταν, ναι. Αυτό όρισε τις εξελίξεις. Απλά οι δυο τους το διαχειρίστηκαν διαφορετικά. Η Κλαβδία Πρόκλα, επειδή ήταν ένας άνθρωπος που πίστευε πολύ στην καλοσύνη και στο να κάνεις το καλό, έχει πολύ καθαρή ψυχή, βρήκε αυτή τη συμφορά ως ένα τρόπο να αξιοποιήσει τον εαυτό της. Άρχισε να δίνει ρούχα στους φτωχούς, άρχισε να πηγαίνει φαγητό. Δηλαδή στην ουσία
έθεσε τις βάσεις της μετέπειτα αγιοποίησής της με τρόπους που είχαν να κάνουν με τη δοτικότητά της. Ενώ ο Πιλάτος κλείστηκε στον εαυτό του και έγινε ακόμα πιο σκληρός, ακόμα πιο βίαιος, προσπαθώντας να εκτονώσει τη μοναξιά του, τα ερωτηματικά του, το σκοτάδι του. Το βιβλίο το έχεις κοντά σου, δηλαδή το πιάνεις με το χέρι? Αυτή τη στιγμή? Ναι. Κάλλη, μπορείς να μου φέρεις ένα βιβλίο, συγγνώμη. Ναι. Εντάξει, δείχνουμε το εξώφυλλο εμείς. Η δίκη που άλλαξε τον κόσμο, από τον Στέφανο Δάνδολο, από τις εκδόσεις του Ψυχογιού, γιατί καταλαβαίνεις που το πάω, έτσι, θέλω να μου διαβάσεις κάτι. Ναι. Ένα ιστορικό μυθιστόρημα με αυτή τη... Ωραία. Το έχω. Το έχεις. Κοντά. Έλα. Θα ανοίξεις τυχαία ή ξέρεις ένα σημείο? Θα ανοίξω τυχαία. Ωραία, λοιπόν. Okay. Θα σου διαβάσω τις δύο πρώτες σελίδες. Μία σελίδα που για τον Πιλάτο, ο οποίος έχει τελειώσει δίκη. Έχει τελειώσει δίκη και... Λέω, την ίδια στιγμή ο σύζυγός της είναι και αυτός βυθισμένος στη δική του φυλακή. Έχει αποσυρθεί. Συγγνώμη, δεν φοράω και τα γυαλιά μου. Είναι λίγο δύσκολο. Έχει αποσυρθεί στο ιδιαίτερο γραφείο. Ναι. Έλατε. Έχει αποσυρθεί στο ιδιαίτερο γραφείο του με την εντολή να μην τον ενοχλήσει κανείς. Οι κουρτίνες είναι μισόκλειστες και έτσι ούτε εκείνος μπορεί να διακρίνει την απόκοσμη αντάρα που μαυρίζει σιγά σιγά τον ουρανό. Η δίκη έχει τελειώσει πριν από 2 ώρες και συμβαίνει αυτό το φοβερό φαινόμενο που συνέβη εκείνη τη μέρα στην Ιερουσαλήμ, που έγινε αυτό το σκοτεινό ουρανό. Ναι. Είναι ο σπουδαίος Ρωμαίος που τα τελευταία 5 χρόνια κυβερνά αυτή την ανεμοδαρμένη άκρη του κόσμου για λογαριασμό του αυτοκράτορα Τιβέριου. Ο άνθρωπος που ενσαρκώνει κάθε ανδρικό ιδεώδες. Επιτυχημένος, εύπορος, γοητευτικός, με μια όμορφη γυναίκα στο πλευρό του. Υπάρχουν φορές που τον προσφωνούν διοικητή, προκουράτορα ή έπαρχος. Στην πραγματικότητα, ο ακριβής τίτλος του μαρτυρά όλη την αρχοντιά της Ρωμαϊκής υπεροχής. Είναι ο επίτροπος της Ιουδαίας. Και έχει υπό την ευθύνη του μια ράτσα δύσκολη. Έναν λαό που είναι πιο σκληρός και από τις πέτρες των τείχων του. Κι όμως, σήμερα, από τη στιγμή που μπήκε στο γραφείο του, δεν θυμίζει σε τίποτα τον αγέροχο επίτροπο που ξέρουν όλοι. Στα 41 του δείχνει βαρύς και κουρασμένος. Τα κόκαλά του πονούν, τα μάτια του τσούζουν. Είναι γεμάτος θυμό, σύγχυση, αηδία. Και σκυμμένος πάνω από τις περγαμινές που έχει υπογράψει, κρατάει το κεφάλι του με χέρια που τρέμουν. Σκέφτεται ακόμα το βλέμμα του Ναζωραίου που καταδίκασε πριν από 2 ώρες και δεν μπορεί να ησυχάσει. Φέρνει ξανά και ξανά στο νου του εκείνο το ακάνθινο στεφάνι που του φόρεσαν προκειμένου να τον βασανίσουν και να τον εξευτελίσουν. Και ακούει διαρκώς την ήρεμη φωνή που ηχούσε σαν θρόισμα φίλου. Ενώ το σύμπαν τριγύρω εγκρεμιζόταν. Ήρθα στον κόσμο να μαρτυρήσω για την αλήθεια. Ναι, αυτή τη φωνή ακούει ακόμα ο Πιλάτος. Την αλήθεια. Τι σημαίνει αυτό? Ποια είναι η αλήθεια? Τι ωραίο. Ξέρεις, προσπαθείς να βρεις μεγάλες προσωπικότητες και αν είσαι τυχερός να τις αποδομήσεις μέσα από την ανθρωπιά τους, να τις αναλύσεις και να τις παρουσιάσεις στον αναγνώστη φθαρμένες. Όπως είμαστε όλοι οι άνθρωποι στην καθημερινότητά μας. Γιατί αυτό έχει σημασία. Χωρίς ίχνος αδιακρισίας, χωρίς ίχνος διάθεσης να καταρρύψουμε μύθους, ούτε να είμαστε σκανδαλοθερικοί. Απλά να δείξουμε κάποιους ανθρώπους που μας σημάδεψαν λιγάκι πιο ανθρώπινους από ό,τι τους έχουμε στο μυαλό μας. Αυτό είναι ο στόχος σε τούτο το είδος της λογοτεχνίας που έχω, πιστεύω, καθιερώσει τα τελευταία χρόνια. Λοιπόν, για να δούμε άλλη μια φορά το εξώφυλλο. Είναι το νέο βιβλίο του Στέφανου Δάνδολου, «Η δίκη που άλλαξε τον κόσμο», από τα πιο δυνατά εξώφυλλα που έχω δει. Δηλαδή, κάποιος όταν δει την ιστορία θα νιώσει τον πόνο και ό,τι συμβολίζει αυτό το καρφί που διαπέρασε το χέρι, τα πόδια του Ιησού, έτσι. Πολλά μπράβο, προκαταβολικά. Τώρα το παίρνω σπίτι για να το διαβάσω, έτσι. Κύριε μου, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά και να κάνεις πάντα αυτές τις εκπομπές που χρειαζόμαστε όλοι. Γιατί είσαι και εσύ μια χτίδα. Πρέπει να μας εμπνέουν. Έλα, μην ανταλλάσσουμε φιλοφρονήσεις. Πρέπει να μας εμπνέουν άξιοι άνθρωποι σαν εσένα για να τις κάνουμε αυτές τις εκπομπές. Ευχαριστώ πολύ. Όμως. Φιλιά πολλά. Φιλιά. Καλό Σαββατοκύριακο. Γεια και χαρά. Πάμε στα social της TRT.